coach. Ωραίος ο coach, τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σε λίγο να δούμε, όσο ώρα περιμένουμε τον πρωταγωνιστή της αναμέτρησης, ότι ο Ολυμπιακός είναι ήδη στον αγωνιστικό χώρο και κάνει το ζέσταμά του, είναι το επόμενο τέταρτο και τελευταίο που θα δούμε. Όποτε και οι Αμερικανοί έχουν έρθει από την άλλη για να κάνουν και αυτή την προθέρμανσή τους, για να δούμε το τελευταίο μάτς. Έτοιμος Νίκο? Γιατί θέλει να ρίξει το νούμερο 14 μάλλον. Ωραία. Να, τον Τζέπα έβγαλε τον Μπουφάν. Χόρευε πριν, το χάρηκε πολύ για πες το Νίκο, γιατί τον είδα να χορεύει. Πάμε Νίκο. Σε είδαμε να χορεύεις, το χάρηκες πολύ το hat-trick. Και βέβαια το χάρηκα. Πρώτη φορά που γίνεται αυτό και ελπίζω να τα πάω ακόμα καλύτερα στη συνέχεια. Όνειρο να παίξεις στην ΑΕΚ. Μακάρι, αλλά εντάξει. Βήμα-βήμα. Πώς θα αντιμετωπίζουν όλοι εδώ το τουρνουά οι πιτσιρικάδες? Πώς το βλέπεις το τουρνουά γενικά? Εντάξει, αυτό ήταν μόνο η αρχή. Μπορούμε και ακόμα καλύτερα. Θέλετε και το τροπαίο? Βέβαια, πάντα. Ευχαριστούμε πολύ. Μπράβο, άντε. Με την ευχή μας και τον τρόπαιο. Μακάρι. Πολύ ωραίο το χαμόγελό του, η ικανοποίησή του είναι για μας όλα τα λεφτά και η μεγαλύτερη ικανοποίηση. Το να βλέπεις αυτά τα παιδάκια να το χαίρονται τόσο πολύ, να χτίζουν εμπειρίες που θα μείνουν για πάντα στις μνήμες του. Σπύρο, θα τα θυμούνται αυτά για πάντα, ό,τι και αν γίνουν. Αν γίνουν ή δεν γίνουν. Είτε έτσι είτε αλλιώς ποδοσφαιριστές επαγγελματίες. Πάντως θα το θυμάται ο Κορομανός, είπε και είναι για το πρώτο του, έτσι, το hat-trick. Το χάρηκε την ψυχή του. Λοιπόν, πάμε σε ένα διάλειμμα φίλες και φίλοι.